Το σκορ, μια Μπαρσελόνα η οποία προέρχεται από νίκη στο πρωτάθλημα στην Ισπανία την Κυριακή με 72-64 και καλά τώρα για τον Παναθηναϊκό. Προστατεύει ο Διαμαντίδης στο συμπέκτη του και την μπάλα. Για δεύτερη χρονιά στην Μπαρσελόνα. Διαμαντίδης, ο superstar της σειράς αυτής. Τσατσαρίς από μακριά, σουτάρει μέσα. 7-4 το συγκίνημα και νομίζω πως τα Μίσα θα παίξει σημαντικό ρόλο. Και αυτό κάνει ο Μπατίστ. Και θα καρφώσει! 9-4. Ο Μπατίστ με την εμπειρία του και ο Μπράντοβιτς φυσικά με τις οδηγίες του έχουν δει ότι δεν βγαίνει αυτό το μαρκάρισμα. Δεν μπορεί να μαρκάρει στην κόντρα. Ο Λόρμπεκτης τρέχει το Παναθηναϊκό. Μπατίστ από τα 6 μέτρα διστάζει. Έρχεται ο Διαμαντίδης. Μπατίστ σε αυτήν την εκπληκτική εφαρμογή του pick and roll. 11-4 σε πανδαιμόνιο, σε παζουλισμό. Ο Παναθηναϊκός ξεκινάει με το δεξί. Κοιτάξτε εδώ. Το σκριν στην μπάλα και το κάρφωμα του αμαρκάριστου πια Μπατίστα που ουσιαστικά να προσφέρει την κατοχή στον Νίκολας. Διαμαντίδης, αμαρκάριστος Φώτης από τη γωνία, σουτάρει για 3 μέσα αυτή τη φορά. 14-10 και πρέπει να λύσει το γόριο δεσμάθης. 14-10, 34-10 για την 6 πρώτη δεκαλέπτου. Καλάθης του Νίκολας, Σάτο ξεκουράζει Διαμαντίδης, Μάριτς και Φώτης. Καλάθης από κοντά. Παρά την προσπάθεια του θα αποδείξει ότι έχει μετακυλήσει το βάρος της ομάδας που τείνει να επικρατήσει. Νίκολας, πολύ δύσκολη η προσπάθεια. Έρχεται ο Μπατίστ, δεν χρειάζεται να βοηθήσει. Η μπάλα καταλήγει έτσι καλά. Μεγάλο ταλέντο, αλλά στα σούτα μακρινά αριστερή. Φώτσης από μακριά μέσα. 23-19 και αυτό το οποίο ο Παναθηναϊκός θέλει και επιζητά, το μακρινό σούτ. Για να ανοίξει η άμυνα της Μπαρσελόνα. Εντάξει, είναι το μακρινό στο κομμάτι της εικόνας. Δηλαδή κάποια στιγμή παίζει συνδυαστική άμυνα. Η έξτρα πάσα. Διότι ο Μπατίστ τράβηξε 2 πάνω του, βγαίνει στο Μπερμπέ. Τους υπόλοιπους πλην του Διαμαντίδη να κρατήσει επιθετικά το σκορ. Να ο Διαμαντίδης όμως για 3, δίνει την απάντηση. Γιατί άλλαξε την άμυνα μετά το time out. Ξεκινήσει συγκεντρωμένα το δεύτερο ημίχρονο, να μην αφήσει το Παναθηναϊκό. Ενώ τώρα κλέψει τον Δημήτρη, να δούμε τη φάση. Καλάθης, εκπληκτική ιεραρχία τρίπλα, αλλά εξίσου καλή. Η φάση όμως εξελίσσεται και ο Μπατίστ καρφώνει. Καθώς είχαμε από μια καλή Είναι πολύ χαμηλό ποσοστό, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να τον αφήσει έτσι μόνο. Σε ένα απίστευτα δύσκολο σούτ ευστοχή ο Διαμαντίδης. Ναι, αλλά είπαμε ότι σήμερα με Ναβάρο και Διαμαντίδη. Μπατίστ παίζει με το σώμα του. Η τάπα από τον Βάσκεφ, έρχεται όμως εκεί ο Τσατσαρίς και σώζει την κατάσταση. 39-38, ένα παιχνίδι εδώ, η καθαρή τάπα από τον Βάσκεφ. Είπαμε ψηλά είναι πολύ δυνατή η Μπαρσελόνα. Τον Ναβάρο. Διαμαντίδης, Μπατίστ, σαν σε βολές, ευστοχή. 41-38 διαφορά στο Διαμαντίδης. Βρίσκει αμαρκάσει τον καλάθι που πατάει τη γραμμή, σουτάρει μέσα. 43-40, καλάθι ψυχολογική. Δηλαδή 4 σεζόν και ένας μετρημένο, όταν μετακινεί το περιφερειακό είναι ο Μπατίστ από την ίδια πλευρά, ένας ψηλός του. Και έχει δυσκολία να βγει στη γωνία. Τι γίνεται όμως εδώ, απέναντι στον Διαμαντίδη, έχουμε τώρα τρίποντο για τον Παναθηναϊκό. Και για τον Νίκολας. Ναι, Κώστα, από τον Νίκολας ξάδεψε 9 πόντους και είναι το πρώτο. Καταρχήν ότι ο Τσάβο Πασχουάλη γκρίνιαξε στους παίκτες του για τις πολλές χαμένες βολές. Πρέπει να είναι Δημήτρη 6 ή 7 οι χαμένες βολές για την γκάρτ, δηλαδή. Νίκολας, Διαμαντίδης. Πολύ ωραία στον Μπατίστ. Θα καρφώσει αποφεύγοντας τον Άντερσον. 52-45 ο Παναθηναϊκός. Προηγείται 1,5 πριν από τη λήξη του δεκαλέπτου. Ο Μπατίστ που σήμερα φτάνει τους 10 με 5-10 τίποτα. Και πολύ βρώμιξα από το Παναθηναϊκός μπροστά. Νίκολας, Σάτο στη γωνία για 3. Μέσα για τον Σάτο και τον Παναθηναϊκό. Ψυχολογική Φώτσης, Μπατίστ έχει χώρο μπροστά του, προτιμά να παίξει πλάτη τον Βάσκεφ. Η κίνηση του αριστερού Χουξάτ με φάλτσο, καταπληκτική ενέργεια 57-52. Και το πολύ ψηλότερο Βάσκεφ. Διαμαντίδης για 3, αστοχή ψηλά ο Μπατίστ, μαζεύει την μπάλα. Με 2 ψηλούς απέναντι, Φώτσης πετάει την μπάλα μέσα. Δύσκολο καλάθι προσπαθίας από τον Φώτση. Απομένει ο Λάκοβιτς μόνος του μετά το πικερό. Απίστευτα δύσκολο σουτ του Νίκολας. Ίσως το πιο δύσκολο καλάθι του αγώνα στην και καλύτερες επιλογές να μην εκβιάζουν το σουτ και ειδικά το τρίποντο. Ντρου Νίκολας σε μια δύσκολη, ίσως εξεζητημένη προσπάθεια, εκ του αποτελέσματος δικαιώνει. Δύσκολα σούτ, αλλά τους είπε ότι από τη στιγμή που σουτάρει ο Λάκοβιτς δεν γίνεται να μην περιμένετε να ευστοχήσει. Σωστό και αυτό. Αυτά πολύ λιγότερα η Μπαρσελόνα. Σάτο για 3 μέσα! Μέσα 70-65 από τον Κεντροαφρικανό που βρίσκει την ώρα, βρίσκει τη στιγμή να ευστοχίσει σε ένα μαρκάρι στο μακρινό σουτ. Ήτανε ένα βάλσαμο για τον Παναθηναϊκό. Φώτσης, αμαρκάριστος, τον προκαλεί η άμυνα της Μπαρσελόνα, απαντάει με τρίποντο, πάμε σε time out. 70-65 Λάθηκε να έχει ένα φόβητρο μέσα στην κίτρινη ρακέτα. Διαμαντής μια πολύ δύσκολη ενέργεια εκτός ισορροπίας. Το σούτ του αρχηγού με Ρίκι Ρούμπιο. Ναβάρο
Περνάει από όλους, η τάπα από τον Μπατίστ. Και απομένουν 13 δευτερόλεπτα. Ο Μπατίστ να εκεί. Έκανε αλλαγή. Εδώ ακριβώς η αλλαγή. Έχει γίνει αλλαγή. Είναι η πρώτη φορά στο παιχνίδι που ο Μπατίστ ακολουθεί την αλλαγή του. Να τα πούμε και αυτά. Ντρου Νίκολας, θα δούμε, θα πάει σε απομόνωση και δική του προσπάθεια. Νίκολας βρίσκει το Σάτο. Βήματα. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Σε απόλυτη ησυχία, 74-71. Αλλάξει. Εάν το βάλει, θα βάλει τον καλάθι για να κάνει φάουλ ακριβώς. Και να μην κάνει Διαμαντίδης. Ο Διαμαντίδης. Τώρα γίνεται το φάουλ, όχι. Λόρμπεκ, η μπάλα φτάνει στον Άντερσον. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι, 74-73, 4 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Δεν έγινε το φάουλ από τα screen. Βγαίνει ο Διαμαντίδης. Φάουλ στα 3,3 από τον Ρούμπιν το πέμπτο. Με τον Άντερσον, απόλυτη ησυχή. Ευστοχή ο Διαμαντίδης. Δημήτρης Διαμαντίδης. Στους 17 πόντους με 10-13 βολές. 76-73 ο Παναθηναϊκός και πρέπει εκεί να γίνει φάουλ στον Λάκοβιτς. Και γίνεται φάουλ αυτή τη φορά. Ακούνε που προσπαθήσουν να πάρουν το rebound για να τελειώσει το παιχνίδι. Αστοχή, ο Μπατής διώχνει την μπάλα και το παιχνίδι τελειώνει. Ο Παναθηναϊκός έχει κερδίσει 76-74. Το σκορ γίνεται 2-1 και ο Παναθηναϊκός παίρνει κεφάλι. Μια τεράστια νίκη, όπως ήταν και η προηγούμενη μέσα στο Παλάο Μπλαουγκράνα. Ο Παναθηναϊκός απέναντι στην πρωταθλήτρια Ευρώπης, ίσως το μεγάλο φαβορί.